Άγγελε. Μέτρα από το 1 μέχρι το 10. Μην κρυφοκοιτάς τώρα, σε βλέπω. Μέτρα και μόλις, μην κρυφοκοιτάς και μόλις μετρήσεις θα πάρεις το δώρο σου. Πάμε. 1, 2, 3, 10. Όχι, έκλεψες. 1, 2, 3. Μετά. 4. 5, σωστά. 7. Όχι. Πριν το 7. 6. 6, μετά. 7, μετά. Ναι, και μετά. Πριν το 10. Πριν το 10 και παίρνεις το δώρο. 9. Μπράβο. Έλα, άνοιξε τα μάτια σου. Κοίτα. Τι είναι αυτό, ξέρεις? Μαμού. Ναι. Μαϊμού. Χιμπατζής δηλαδή είναι. Πού βάζε? Πού το βρήκα? Ναι. Πήγα σε ένα Λούνα Πάρκ και έβαλα ένα κέρμα μέσα σε ένα μηχάνημα, πάτησα ένα κουμπί και κατέβηκε μία δαγκάνα έτσι τσου και μου τον έριξε κάτω στο μηχάνημα. Είναι δικός μου. Και από δικός μου είναι δικός σου τώρα. Για πες μου, Άγγελε, πόσο χρονών είσαι? Πες μου πόσο χρονών είσαι. 10. Ναι. Και πού πας? Κλεισά, θα πάω 40. Πόσο θα πας? Θα πάω 40. Θες να πας 40? Ναι. Ήδη. Θα είμαι μεγάλο. Θες είσαι μεγάλος? Ναι. Θες να γίνεις μεγάλος? Ναι. Δυνατός? Ναι. Πολύ? Ναι. Γιατί? Ναι. Δει τον κακού. Θέλεις να αντιμετωπίζεις τους κακούς? Ναι. Ποιοι είναι κακοί, Άγγελε? Αυτοί παίρνουν εσένα, μια πάμπα πίσω μια τούπα. Όποιοι με πειράξουν εμένα, Ναι. θα τους δείρεις? Μια πάμπα και τούπα κάτι. Με κολλήσεις πίκο. Θα τους κολλήσεις στον τοίχο? Ναι. Όποιους με πειράξουνε? Ναι. Ευχαριστώ. Εσένα. Για πες μου τώρα, στο σχολείο τι κάνετε που πας? Εγώ βάζω πολλά γράμματα. Σου αρέσουνε τα γράμματα? Πολλά. Διαβάζεις? Ναι. Μαθαίνεις? Ναι. Τι είναι το αγαπημένο σου? Είναι